Πιστεύω ότι θα χαλάσει λίγο το κλίμα στην αντίπαλη ομάδα. Όταν τρως μια ήττα, εσένα σε πατάνε κάτω, θα φτάσεις πιο κάτω. Το αγωνιστικό κομμάτι με την προπόνηση ή με τα πολλά αγωνίσματα στρώνει. Ο χαρακτήρας δεν στρώνει. Σήμερα σας έχω μια πολύ μεγάλη έκπληξη. Παρακαλώ να περάσουν οι δύο νέες παίκτριες του παιχνιδιού. Είμαστε έτοιμοι να παίξουμε. Μαγίτες! Δείτε τις παίκτριες, δείτε τι δύναμη που βάζουν. Λίγο ο Νάσος με τον Αλέξανδρο παίρνει προβάδισμα από την σχεδόν ακουμπάει, σχεδόν γλύφει ο κορμός στον κουμπά. Την ώρα το κορμί σου έχει κουραστεί, τότε είναι που πρέπει να δείξει περισσότερη δύναμη. Αυτό είναι το survival. Αυτό που βλέπετε σήμερα είναι το survival.